Είμαι λίγο κουρασμένη. Γιατί δεν κάνεις ένα μπάνιο μόλις βγω? Θα αργήσεις καμιά φορά το μπάνιο μας? Μάλιστα, κύριε, σας είπα, μην είστε τόσο ανυπόμονος. Δεν είμαι ανυπόμονος, αλλά δεν μπορώ να περιμένω. Καλά. Λοιπόν, πώς σου φάνηκαν όλα αυτά? Νομίζω πως ο αντιπρόσωπος σας είναι πολύ πρόστιχος για να λέει τέτοια ψέματα. Μπορεί βέβαια μερικά πράγματα, από όσα είπε, να είναι αλήθεια. Και εγώ δεν εγκρίνω πολλά πράγματα που κάνει η αδελφή μου. Πάντα της ήταν λίγο επιπόλαιη. Επιπόλαιη. Όταν ήταν μικρή, παντρεύτηκε με ένα πολύ ωραίο νέο που έγραφε ποίηματα. Όμως θα ρω πως η Μπλάνς, αυτό που ένιωθε γι' αυτόν, δεν ήταν θαυμασμός, ούτε αγάπη. Θαύμαζε όμως κάθε τι δικό του. Κάθε τι που τον έκανε σαν να μην ανήκει σε αυτόν τον κόσμο. Όμως σε λίγο ανακάλυψε... Τι πράγμα? Ανακάλυψε πως αυτός ο ωραίος νέος ήταν ένας ομοφυλόφιλος. Αυτό δεν σου το είπε ο αντιπρόσωπός σου. Εγώ με τον αντιπρόσωπο μιλήσαμε για τωρινές ιστορίες. Αυτά που μου λες εσύ είναι χρόνια πριν. Ναι, πάει καιρός τώρα. Πόσα κεριά θα βάλεις στο κέικ? Θα βάλω μόνο 23. Περιμένουμε κανέναν άλλον? Ναι, είπαμε του Μίτς να έρθει. Εγώ δεν περιμένω απόψε το Μίτς. Γιατί? Ο Μίτς είναι σαν αδερφός μου. Είμαστε μαζί στο στρατό, δουλεύουμε στην ίδια εταιρεία, παίζουμε στην ίδια ομάδα. Νομίζεις πως θα έφερα μούτρα να τον αντικρίσω αν... Στάνε, Κοβάλσκι! Τόμισες να το πεις! Και δεν θα του το είπα, θα το καβάρω όλη μου τη ζωή να ξέρω τόσα πράγματα και να πείσω τον καλύτερο μου φίλο έτσι. Και τώρα ο Μίτς δεν θέλει να την ξαναδεί. Δεν βλέπω για ποιο λόγο να μην θέλει να την ξαναδεί. Μίλα, ο Μίτς δεν θέλει να την ξαναδεί. Και εσύ τι θα έκανες αν... Δεν μου λες κανένα ρινάκι μου θα βγεις κανιά φορά από το μπάνιο μας? Μάλιστα, κύριε, μπορείτε να περιμένετε μια στιγμή. Αν περιμένει κανείς μια ώρα, περιμένει και μια στιγμή. Και δεν θα ξαναγυρίσει τη δουλειά της. Τι θα κάνει? Εδώ θα μείνει μοναχά ως την Τρίτη. Για να είμαι σίγουρος της έβγαλα και εισιτήριο με το λεωφορείο. Πρώτα η Μπλάνς δεν θέλει να φύγει με το λεωφορείο. Εγώ σου λέω πως θα φύγει και θα πει και ένα τραγούδι. Όχι, Στάνε, δεν θα φύγει, δεν θα φύγει. Θα φύγει! Κομμένη. Θα φύγει την Τρίτη. Τι θα κάνει? Πού θα πάει μονάχη? Η μοίρα της το έχει γραμμένο. Τι θες να πεις? Δεν μου λες κανένα ρινάκι μου θα βγεις από το μπάνιο? Τι ανάλαβρη που νιώθω όταν κάνω ένα μπάνιο. Αλήθεια, Μπλάνς? Α, ναι, ναι. Ένα ζεστό μπάνιο και ένα παγωμένο ουίσκι με κάνουν να βλέπω τα πράγματα με καινούρια μάτια. Μα τι έχεις, μωρό μου? Α, τίποτα δεν έχω, Μπλάνς. Ψέματα λες. Κάτι έχεις. Κάτι έγινε. Δεν ξέρω τι πάθαμε και είμαστε όλοι τόσο σοβαροί. Μήπως επειδή χτες το ρίξε λιγάκι έξω με τα γόρι μου. Πρώτη φορά έτυχε να με παρασύρει πραγματικά ένας άντρας. Και έχω γνωρίσει τόσους πολλούς στη ζωή μου. Πώς έγινε αυτό, ούτε κι εγώ ξέρω. Στάνλεϊ, πες μας καμία αστεία ιστοριούλα, κάτι να ξεσκάσουμε. Δεν το ήξερα πως αρέσουν οι ιστορίες μου, Μπλάνς. Μ' αρέσουν πολύ όταν είναι διασκεδαστικές και όχι χυδαίες. Δεν ξέρω καμιά τέτοια. Πολύ καλά. Λοιπόν, θα σας πω εγώ κάτι, έτσι. Ναι, Μπλάνς, πες μας. Κάποτε ήξερες ένα σωρό ανέκδοτα. Λοιπόν, για να ψάξω στο ρεπερτόριό μου. Α, ναι. Θα σας πω το ανέκδοτο της γεροντοκόρης και του παπαγάλου. Μια γεροντοκόρη είχε ένα παπαγάλο που ήξερε κάτι εκφράσεις χειρότερες και από αυτές που συνηθίζει ο κύριος Κοβάλσκι. Λοιπόν, η γριά, για να κάνει τον παπαγάλο να μην μιλάει, σκέπαζε το κλουβί με ένα μαύρο πανί, έτσι που ο παπαγάλος νόμιζε πως νύχτωσε και το ρίχνε στον ύπνο. Μια μέρα λοιπόν, μόλις είχε ξεσκεπάσει το κλουβί, χτυπάει την πόρτα ο παπάς της ενορίας. Με το που το ακούει αυτό η γριά, τρέχει, ξανασκεπάζει το κλουβί και μπάζει μέσα τον παπά. Μόλις μπαίνει λοιπόν μέσα ο παπάς, λέει ο παπαγάλος: «Να πάρει ο διάολος τόσο γρήγορα, νύχτωσε σήμερα!» Φαίνεται πως ο κύριος Κοβάλσκι δεν διασκέδασε. Ο κύριος Κοβάλσκι βάλθηκε να παριστάνει το γουρούνι. Κόφτο, μωρό. Τα δάχτυλά σου και το πρόσωπό σου είναι γεμάτα βρωμιές. Πήγαινε να πληθείς και να σηκώσουμε το τραπέζι. Έτσι σηκώνω το τραπέζι εγώ. Εσύ και αδελφοί σου δεν έχετε άλλη κουβέντα. Γουρούνι, Πολωνέζα, τυποτένιες, σηκαμένε. Τι νομίζετε πως είστε, βασίλισσες? Λοιπόν, σας λέω πως ο βασιλιάς είναι μόνο άντρας. Και εδώ μέσα βασιλιάς είμαι μόνο εγώ. Τη θέση μου την καθάρισα. Θέλετε να καθαρίσω και τη δική σας? Τι σου είπε, Στέλλα? Τίποτα. Τι σου είπε όσο ήμουν στο μπάνιο? Κάτι σου είπε για το Μίτς και για μένα. Ξέρεις γιατί δεν ήρθε ο Μίτς απόψε, αλλά δεν θες να μου το πεις. Θα πάω να τον φωνάξω. Άσε, Μπλάνς, δεν θέλω να τον φωνάξεις. Θα πάω να τον τηλεφωνήσω.
Σε παρακαλώ, άστο καλύτερα. Πρέπει κάποιος να μου εξηγήσει τέλος πάντων τι συμβαίνει. Ποτέ μου δεν ένιωσα τόσο άσχημα στη ζωή μου, όσο τη στιγμή που έβλεπα το πρόσωπό της και την άδεια καρέκλα στο τραπέζι μας. Εμπρός. Τον κύριο Μίτσελ, παρακαλώ. Α, όταν έρθει, μπορείτε να του πείτε να πάρει το 9047. Ναι, είναι ανάγκη. Μεγάλη ανάγκη. Ευχαριστώ. Στέλλα. Στέλλα. Όλα θα πάνε καλά όταν θα φύγει αυτή από εδώ μέσα και θα γεννήσει το μωρό μας. Θα είναι πάλι όμορφο όπως κάποτε. Θα μπορούμε με αναμένα τα φώτα να τρίζει το κρεβάτι χωρίς να φοβόμαστε πως ακούει κανείς πίσω από τις κουρτίνες. Όπως στήρηκε η Γιούνις. Έλα μέσα. Μπλάνς. Μπλάνς. Ναι. Μισό. Τι όμορφα κεράκια. Μην τα χαλάσεις, Στέλλα. Σε παρακαλώ, μην τα χαλάσεις. Άστα για τα γενέθλια του μωρού σου. Εύχομαι η ζωή του να λάμπει σαν το φως των κεριών. Και τα ματάκια του να είναι σαν δυο μικρά γαλάζια κεριά σε ένα κάτασπρο κέικ. Τι πεις? Εγώ στη θέση σου δεν θα ξαναγύριζα. Θα μπορούσα να είχα γίνει και χειρότερα. Δεν ανέχομαι προσβολές, Στέλλα. Δεν υποχωρώ εγώ. Τι στο διάλογο. Πήγα να σκάσω αυτό το μπάνιο. Σου έχω ζητήσει 3 φορές συγγνώμη γι' αυτό. Τα ζεστά μπάνια τα κάνω για τα νεύρα μου. Υδροθεραπεία, καταλαβαίνεις. Αλλά εσύ παλιοπολωνέζε που δεν έχεις ούτε μισό νεύρο μέσα σου, πού να καταλάβεις το δικό μου μαρτύριο. Δεν είμαι Πολωνέζος. Οι κάτοικοι της Πολωνίας λέγονται Πολωνοί και όχι Πολωνέζοι. Εγώ είμαι Αμερικανός, γέννημα θρέμα της ομορφότερης χώρας του κόσμου και είμαι περήφανος γι' αυτό. Δεν θέλω να με ξαναπείς Πολωνέζο. Σίγουρα θα είναι για μένα. Κάτσε εκεί που κάθεσαι. Έλα, Μακ. Στέλλα, πάρε τα χέρια σου, γιατί με κοιτάζεις έτσι σαν να με λυπάσαι. Σκασμός! Έχουμε μια φωνακλού εδώ μέσα. Ναι, Μακ. Στουρί λέει όχι, δεν ξαναπέζω. Τα τσούκρισε την προηγούμενη εβδομάδα. Είμαι ή δεν είμαι αρχηγός. Είσαι το Ιτσάιτη στον καλά. Εντάξει, Μακ. Μια. Αδελφούλα Μπλάνς, έχω ένα ωραίο δώρο για τα γενέθλιά σου. Αλήθεια, Στάνλη, με θυμήθηκες, μου πήρες το άρωμα. Πώς? Είναι... Εισιτήριο. Εισιτήριο για το Λόρεν. Με το λεωφορείο της Τρίτης. Όλα εντάξει λοιπόν. Δεν έπρεπε να της φερθείς έτσι. Γιατί ξεχνάς πως μου είχε φερθεί. Δεν έπρεπε να σου φιλιώσω μαζί της. Ναι, πολύ ευαίσθητο πλάσμα είναι. Ναι, είπε και είναι ευαίσθητη. Εσύ δεν την ήξερες όταν ήταν μικρή. Κανένας δεν είχε τη δικιά της καλοσύνη και τρυφεράδα. Αλλά να, κάτι σαν και εσένα. Σκουρελιάσαν την ψυχή και την κάναν να αλλάξει. Θα πας να παίξεις τώρα. Και βέβαια θα πάω. Δεν έχει να πας πουθενά. Θέλω να μου πεις γιατί τα κάνεις αυτό. Πες μου γιατί. Παράτα με, άσε με. Θέλω να ξέρω γιατί. Πες μου γιατί. Όταν γνωριστήκαμε, με έλεγες κοινό ανθρωπάκι. Και είχες δίκιο, μωρό. Ήμουνα κοινό ανθρωπάκι, σαν την άμμο. Εσύ μου δείχνες το σπίτι σου με τις κολόνες και εγώ σε κατέβαζα από εκείνες τις κολόνες. Θυμάσαι τι όμορφα που ήταν πριν μας κουβαληθεί αυτή εδώ μέσα. Όλα όμορφα δεν ήταν. Θυμάσαι τι όμορφα που ήταν